Γεια σας, εδώ είμαστε και πάλι και θα παίξουμε Minecraft. Είμαι εδώ. Τρία δεν είναι, τρία. Λοιπόν, ας παίξουμε. Ναι, το ξέρω ότι χθες το βίντεο μπορεί να μην ήταν και τόσο καλό όσο τα άλλα. Ναι, αυτό το έχω φτιάξει το σπιτάκι μου. Και θέλω ένα ακόμη block of diamond, οπότε θα σπάσουμε αυτό και ας πάρουμε ένα block of diamond. Πού είσαι? Diamond. Ναι, και τέλος πάντων θα πούμε στο block of diamond. Τι να πούμε? Ναι, θα πάρω καινούριους φίλους, Diamond Zanzi και Yuhuan. Στα δύο Zanzi και ένα Yuhuan και Loop και ναι, νομίζω αυτά. Ναι, αυτά θα πάρω, ναι. Λοιπόν, ας βάλουμε το vlog. Ορίστε, για να είναι τέλειο. Κοιτάξτε, ναι, βασικά τώρα είναι ψηλό νύχτα, οπότε πάμε λίγο να κοιμηθούμε. Ναι. Βασικά ας πατήσουμε λίγο shift και ας πέσουμε κάτω. Ναι, πριν από εδώ. Λοιπόν, θα πάμε λίγο πιο ψηλά. Ένα σκέλετον. Θα σκοτώσουμε για λίγο. Το ψόφισα. Ναι. Zombie. Κάνουμε έτσι κάνουμε, πεθαίνουμε. Creeper. Σκάσε, ρε. Με ενδιαφέρει, πιστεύεις? Ωραία τώρα. Μην πας εκεί, Creeper. Πάει, πήγε το Creeper. Πού στο γαμώτο μου? Χάλασε το δωμάτιο. Το κόλλο Creeper. Λοιπόν, δεν πειράζει. Τι ώρα είναι έτσι? Ναι, με λίγο παραπάνω χώρο. Σέρβισουμε. Δεν ξέρω ένα, ναι, diamond. Θα φτιάξουμε από diamond block. Έτσι πως είναι. Ναι, αυτό εδώ δεν έχει χαλάσει. Αυτό εδώ πρέπει να χαλάσουμε. Και πιστεύω καλύτερα να το έκανα τώρα. Θα βάλω εδώ το κρεβάτι μου. Αυτό, ένα, βρίσκω να πω εδώ. Πίσω, ένα, δύο. Και ας πάμε να... Τι ας πάμε να στοιχηθούμε? Ναι. Λοιπόν, τώρα επειδή μου χάρισε ο Βίκτορ που μαύρος, κάνουμε τον άσπρο. Έκανα και νέο personal best. 10 seconds, δηλαδή 10 δευτερόλεπτα. Πόσο γράμμο το βρήκε το παλιό Creeper. Ναι, να μην αγγλίδω για τους κύβους. Έτσι αλλιώς YouTube με λένε.
στο σπίτι να ζει. Από εδώ μου άρεσε ότι για να πας στην κόλαση. Ας βάλουμε τα κρεβάτια. 1, 2, 3, 4. Και deck, κλείστε. Cobblestone, block of diamond, torch. Ska torch να βάλω 2, πάμε 4, τέτοιο όλα τα χώρες όλα. Και ας κλείσουμε την πόρτα να μπει κανείς εδώ μέσα. Θα στρώσουμε και κάτι από πέρα για να προσπαθούμε να μπαίνουμε. Προσπαθούμε να σκέφτω το chest. Ναι, πιστεύω ότι αυτό το βίντεο δεν θα κρατήσει πάνω από 15 λεπτά. Κάτι είδα. Τι είδα και δεν μ' αρέσει. Δεν ήταν κάτι. Βασικά, ας φτιάξουμε λίγο. Γύρω με diamond. Για να μην μπορούν να μπαίνουν εύκολα. Όλοι. Ναι, βασικά ναι. Ας σπάσουμε και ας το φτιάξουμε όλοι μαζί. Ναι, και ναι. Πιστεύω ότι είναι αρκετά ψηλά. Βασικά θα βάλουμε και πιο πάνω. Έτσι. Από diamond είναι αυτό. Εγώ δεν γυρίσω στο σπίτι μου. Γυρίζω για σαπίσιμο. Ακούω λίγο συνήθως. Είναι πάρα πολύ πόρα. Ας πω καλά. Λοιπόν, πρέπει να πας εδώ εδώ. Να δεις πω δηλαδή. Από εδώ πέρα. Μπορεί να δεις πω αλλού. Να πας εδώ πέρα, ναι. Ευχαριστώ. Γεια σας.